Take Baby TV with you wherever you go. Visit babytv.com and try our apps and games. Available now. Baby TV. Γεια σας! Γεια σου, Ανδρέα. Ξέρεις που πάω? Όχι, δεν ξέρω. Να σου πω. Ναι. Πάω να παίξω στο κήπο. Θα έρθεις μαζί? Ναι, έρχομαι. Ανδρέα, αστράφτη κατσαρόλα που φοράς. Δεν είναι κατσαρόλα, είναι κορώνα. Πάω να σώσω την πριγκίπισσα. Την πριγκίπισσα? Πού είναι η πριγκίπισσα? Ναι, την πριγκίπισσα. Η πριγκίπισσά μου είναι εκεί, πολύ μακριά. Α, αυτό είναι το βασίλειό σου. Ακούσατε. Έρχεται ο πρίγκιπας Ανδρέας. Ταρατατάν, τατάν. Ναι, και αυτό το χωνί είναι η σάλπιγγά μου. Περίμενε, πού είναι το άλογο μου? Ανδρέα, χρειάζεσαι και άλογο. Όχι, θέλω μια σκούπα. Μια σκούπα? Εντάξει, πάρε μια σκούπα. Ντέι! Δεν είναι γρήγορο το άλογο σου. Ωχ, η πύλη είναι κλειδωμένη. Ο πριγκιπάς διατάζει να ανοίξει η πύλη. Περίμενε εδώ, άλογο. Η πύλη δεν ανοίγει. Πρίγκιπα Ανδρέα, αυτή είναι η πύλη που οδηγεί στο κάστρο της πριγκίπισσας. Ναι, στην πριγκίπισσά μου. Τότε χρειάζεσαι ένα κλειδί. Ναι, ένα κλειδί. Τα κατάφερα, άνοιξα την πύλη. Συγχαρητήρια, πρίγκιπα Ανδρέα. Ντέι, πάμε στο κάστρο. Φτάσαμε στο κάστρο. Πριγκίπισσα. Πρίγκιπα Ανδρέα, βγάλε τη σάλπιγγά σου. Σωστά, τη σάλπιγγα. Γεια σου, πριγκίπισσα. Πού είναι η κορώνα σου, πριγκίπισσά μου? Μάλλον έχει χάσει την κορώνα της, πρίγκιπα Ανδρέα. Πού πας? Να βρω μια κορώνα για την πριγκίπισσα. Πριγκίπισσά μου, να η κορώνα σου. Τι υπέροχη κορώνα! Ντέι, έσωσα την πριγκίπισσα! Μπράβο, Ανδρέα! Συγγνώμη, πρίγκιπα Ανδρέα. Έσωσες την πριγκίπισσα. Γεια σας! Ένα χωνί που γίνεται σάλπιγγα. Μια σκούπα που γίνεται άλογο. Μια πύλη.
Ένα κλειδί. Μια κατσαρόλα που γίνεται κορώνα. Και ο Ανδρέας. Γεια σου, Ανδρέα. Do you want to see our new home? Visit babytv.com and come and play with Stick with Mick on Baby TV internet site.